στην Αρχόντισσα των Κυκλάδων, σε ένα νησί που ίσως να είναι από τα πιο φιλόξενα που υπάρχουν στη χώρα και σε ένα νησί που όταν φτάνουμε στο καράβι ακούμε «Χαλβαδόπιτες με αμύγδαλο». Ποιο νησί είναι αυτό? Η Σύρος. Καλώς ήρθατε, ρε φίλε. Γεια σου, ρε Κώστα. Καλώς ήρθατε στην πρωτεύουσα. Την πρωτεύουσα. Πρωτεύουσα, φίλε, πάντα πρωτεύουσα. Ο Κώστας ο Μπουγιούρης είναι ίσως ο καλύτερος οδηγός που μπορεί να έχει στη Σύρο, γιατί την ξέρει απ' έξω και ανακατοτά. Βλέπεις ότι τα σπίτια είναι αστικά. Ναι. Είναι διόροφα, είναι ψηλοτάβανα, είναι μεγάλα τα... Η αρχιτεκτονική της Σύρου. Είναι το κρατούμενη, άρα πάμε σε ενετικές κατασκευές. Οπότε επηρεασμένοι γενικά από το 1600, 1700, 1800. Αυτή είναι η αρχιτεκτονική της Σύρου. Νομίζω ότι δεν θα μπορούσα να έχω καλύτερο οδηγό από αυτόν. Λοιπόν, εδώ βρισκόμαστε σε μια από τις πιο παλιές αγορές της Σύρου. Αυτό εδώ όλο το κομμάτι ήταν ο εμπορικός δρόμος που είχε μπακάλικα, μανάβικα. Το μόνο παραδοσιακό μπακάλικο που έχει μείνει ακόμα είναι εδώ ο Κωστής ο Πρέκας, ο οποίος προσπαθεί να κρατήσει πολλά χρόνια την παράδοση. Δηλαδή θα βρούμε μέσα πράγματα τα οποία είναι μοναδικά και για τη Σύρο αλλά και για την Ελλάδα. Πάμε να δούμε. Πάμε. Το μαγαζί του Κώστα είναι ο παράδεισος του Μερακλή, στο φαγητό. Γιατί θα βρεις τα πάντα. Τυριά, λάδια, τοπικά προϊόντα, βότανα. Δεν του λείπει τίποτα. Μόνο ελληνικά. Δεν θα βρεις από πολυεθνική προϊόντα εδώ μέσα. Και ό,τι βγάζει το νησί. Έχω ένα εργαστήριο που παράγω διάφορα πράγματα. Ακόμα και ανταγωνιστή προϊόντα τα έχω εδώ. Α, ναι, Είναι κανόνες. Αυτό το μαγαζί, άμα το ανακαινήσεις, το χάλασες. Όχι βέβαια. Αυτό ήταν μπακάλικο πολύ παλιά. Πάνω από 100 χρόνια. Το είχαν κάνει τελή. Και εγώ το χάλασα το τελή και το ξανακάνα μπακάλικο. Βλέπω έχει σίκο πολύ, κάπαρι πολύ, λουκούμια πολλά, μαντολάτα πολλά. Τι άλλο βγάζει στο νησί? Από τα αρχαία χρόνια είναι γνωστό για το μέλι. Μέλι. Μάλιστα στη Σύρο ανακαλύφθηκε το 1790 η ευρωπαϊκή κυψέλη. Τι είναι αυτό? Η κυψέλη που μπορείς να την ανοίξει από όλες τις πλευρές μέχρι τότε, μέχρι το 1700. Άρα για από πάνω. Ήταν σε πύληνα. Σε πύληνα, ήταν Σε σε πύληνα. κορμούς δέντρων. Εδώ ένας Γάλλος ιερέας, μέλισσοκόμος και ερευνητής, ανακάλυψε την κυψέλη όπως την έχουμε τώρα. Η Σύρος έχει πολλές πρωτιές γενικά. Είναι ένα 1700. συνοθήλευμα πολιτισμών. Ο καθολικός επίσκοπος είχε Μιλανέζα. Ακριβώς. Το 1826 τυπώθηκε το πρώτο βιβλίο μαγειρικής της Ελλάδας στη Σύρο. Όχι ελληνικές συνταγές. Όχι ελληνικές. Λοιπόν, πάμε έξω να... Πάμε έξω να Πάμε μας να πω. πιούμε ένα ούζο τώρα. Καλά είναι πολλά. Πηγαίνω. Πρωί, ούζο. Σήμερα Πάμε. μαγειρεύω εγώ, καθίστε. Εντάξει. Ελπίζω να βγάλεις κάτι καλό. Μαγειρεύω εγώ, καθίστε. Λοιπόν, έλα, κάτσουμε να μέχρι να μαγειρέψει. Πού θες, δεξιά, αριστερά, μέση? Κάτσε στη μέση. Λες και μαγιά μου έχεις κάνει φραγκοσυριάνη γλυκιά. Λες και μαγιά μου έχεις κάνει φραγκοσυριάνη γλυκιά.
καμπανιάμαν. Το έκανε ωραία, Έλα. Λοιπόν, το ποτήρι αυτό είναι το πρώτο ποτήρι ούζου που φτιάχτηκε στην Ελλάδα. Άλλες πρωτεΐνες. Όλο πρωτιές μου φέρνεις. Τι να σου κάνουμε, έτσι θα... Από ό,τι βλέπεις δεν υπήρχε πάγος τότε. Σκέψου πότε φτιάχτηκε. Κάτω στην ακρογιαλιά θα θέλα να σε χορτάσω όλο χαριά και φιλιά. Σιγιά, Άντε για μας. Καλώς ήρθες. καλώς ήρθες. Καλώς ήρθα. Όλο χαριά και φιλιά. Αυτή η ελιά είναι από το κτήμα μου. Πολύ Έντονη μυρωδιά. ιδιαίτερη γεύση. Έχει μάραθο μέσα. Καμία σχέση δηλαδή. Γενικά η Σύρος έχει δύο αυτοφυή φυτά. Το ένα είναι η μαρατιά. Όπου και να πέσεις, όπου και να σκουντουβλήσεις, πάνω σε μάραθο θα πέσεις. Ομοίως και θυμάρι. Και το τυράκι. Το τυράκι είναι ένα Φάει πάντρεμα και εσύ μωρέ. Άντε, θα φάω. του Σαν Μιχάλη, πάλι με μάραθο. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ. Εσείς πού γνωρίζεστε? Από το σχολείο. Τι ωραία που ήταν σε εκείνο το τραπεζάκι. Φυσούσε τα αεράκι, μεζέδες υπήρχαν μπροστά μου. Ο Κώστας και ο Κώστας δεν σταματούσαν να λένε ιστορίες. Με εκείνος έγινε έμπορος, εγώ έγινα μάγειρα. Όχι, εγώ δεν έγινα έμπορος. Εγώ έγινα φυσικοθεραπευτής. Μια τετραετία, μετά τελείωσα και άλλα 2 χρόνια νοσηλευτική. Και ξαφνικά ήρθε μια αναλαμπή, τότε που ήταν στην τεράστια ανάπτυξή του στα σούπερ μάρκετ, να φτιάξω ένα μπακάλικο. Μπακάλι. Εγώ δεν θεωρώ καθόλου τον εαυτό μου έμπορο και κατά διάνοια. Εγώ τον θεωρώ τον καλύτερο έμπορο της Σύρου. Πες και εσύ ότι θεωρείς ότι είναι πολύ καλός μάγειρας. Τόση ώρα σου λέει όλα αυτά τα καλά. Τον είπες μάγειρα. Σεφ. Όχι. Και στο πίσκο πιο ρομάτσα μου φραγκοζηλιάνη. Άκης φουτούρ χωρίς τυράκι δεν γίνεται. Οπότε θα το φτιάξουμε παρέα με τον Στέφανο, σε παρένθεση Ζωζεφίνος και τον Γιώργο. Και άμα μας αντέξει αυτό το μπαλκονάκι, να σας πω, αυτό έχει καλή θεμελίωση. Ναι, εντάξει. Γιατί έχουμε πολύ βάρος σε αυτή τη γωνίτσα. Από ό,τι βλέπω. Μην πέσουμε κάτω. Ο Θεός να μας βοηθήσει. Τι φτιάχνουμε εδώ πέρα? Σαν Μιχάλη. Σαν Μιχάλη, Σαν Μιχάλη. σαν Νικόλα, σαν Όχι, Κώστα, όχι. σαν Γιώργο. Σαν είναι ο Άγιος Μιχαήλ. Ναι. Αλλά είναι το λατινικό, το έχει πάρει το όνομα από ένα χωριό εδώ της Σύρου που είναι βορειοδυτικά το Σαν Μιχάλη, που είναι και το εκκλησάκι το καθολικό μέσα. Από εκεί έχει πάρει το όνομά του και αυτό το τυρί, από την περιοχή βασικά. Είναι από τα πιο ωραία τυριά που έχουμε στη χώρα μας. Pop προϊόν της Σύρου και πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Ανακατεύεις σαν στο χωριό του Αστερίξου το Βελίξ. Θυμάσαι με τη χύτρα παρακάτω με το μαγικό έβγαζε ζωμό. τα φίλτρα. Μπράβο, το φίλτρο. Σε λίγο θα βγάλεις το φίλτρο να μας δώσεις. Λοιπόν, εγώ εδώ πέρα ζεσταίνω το γάλα να πάει 38 βαθμούς για να το πήξουμε Το πίζεις όμως με πιτιά. με πιτιά εννοείς. Και με πιτιά και... Καλλιέργεια. Και όταν έρθει το σημείο να ζητήσει τη συνταγή, όλοι σου λένε απλή είναι. Έχει 2-3 υλικά. Αλλά άρχισε να βάζει το ένα, άρχισε να βάζει το άλλο, άρχισε να κάνει το ένα, άρχισε να κάνει το άλλο. Και θα το αφήσουμε μισή ώρα με 35 λεπτά για να πήξει το γάλα μας. Οπότε είναι η μυστική συνταγή του Πανοραμίξ. Τώρα κάνουμε τη διαίρεση του τυροπήγματος. Δηλαδή, άμα δεν το κόψει έτσι, τι θα γίνει? Αναλόγως το πόσο θα το κόψουμε, τέτοια τρύπα θα κάνει. Εμείς, επειδή θέλουμε στο Σαν Μιχάλη να έχει πολλές μικρές τρυπούλες και διάσπαρτες, το κόβουμε πολύ ψηλό στο σχήμα του ρυζιού. Ζωζεφίνο, συμφωνείς? Ό,τι πει ο Μάστορας. Δεν έκανε τίποτα στο τυρί, όλα τα έκανε ο Γιώργος. Τι ωραίος τύπος είναι αυτός, ρε φίλε. Δεν υπάρχει. Τι ωραίο πράγμα, ρε φίλε, το τυρί, Αυτό είναι. Αυτό ακριβώς. Τώρα είναι σαν cottage. Μπορώ να δοκιμάσω λίγο? Βεβαίως, γιατί όχι. Τώρα δεν έχει ούτε αλάτι ούτε τίποτα. Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Πότε άλλα. Αλατίζουμε την επόμενη μέρα το πρωί, Okay. ζυγίζονται τα τυριά μας και τα βάζουμε μέσα σε άλμη. Δεν τα βάζεις το ένα πάνω από το άλλο. Εννοείται. Και το τελευταίο μας. Εδώ είμαστε. Αυτό σε 24 ώρες θα έχει πάρει την επιδερμίδα του και θα ζυγιστεί και θα μπει στην άλμη. Αυτό το σάδι που είναι τώρα, μα Αυτό είναι είναι αυτό. αυτό. Μετά είναι από πόση αυτό. ώρα? Αυτό είναι πρωινό. Σημερινό. Σημερινό.
Και κατευθείαν έδεσε Έτσι. και εδώ. Αυτό είναι 3,5 μήνων 4 που θα δοκιμάσουμε. Μέχρι πόσους μήνες μπορείς να το οριμάσεις ή έχει στάνταρ, 3 μήνες και τελείωσε. Το minimum μας ενδιαφέρει. Το minimum πρέπει να είναι 4 μήνες και 15 μέρες. Μετά έχουμε εμείς το gold που είναι ενός χρονού. Το έχουμε και το χαϊδεύουμε μέσα στο τυροκομείο. Καλά, το gold είναι πολύ premium τυρί. Έφερε μία φετούλα, μην φέρει ολόκληρο το τυρί. Παρεμεζανίζει. Εντάξει. Ιδιαίτερο, καινούριο σαν γεύση. Πρώτη φορά ήρθες. για να Πρώτη σε φορά παρεξε- ήρθες. Και δεν θα σε προσέξουμε. Θα το Γιατί είναι σφάξεις μπλε? όλο το gold. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό είναι το δώρο σου. Αυτό είναι... Πάρ' το γιατί λες έφερα λίγο. Αυτό θέλει ένα χρόνο να το χαϊδεύουμε. Κάθε 3 μέρες τούμπα. Κάθε τρεις- μέρα ένα χρόνο το χαϊδεύες. Κάθε 3 μέρες. Όχι εγώ. Όχι, εγώ. άρα έχει 100 χαϊδέματα αυτό. Τουλάχιστον. 100 χαϊδέματα. Minimum. Πάρε gold, αγόρι μου. Όπως καταλαβαίνετε τώρα εγώ τσιγκουνεύομαι και δεν σας δίνω γιατί εγώ θα κρατήσω αυτό. Πάρε το gold σου. Καλά, το gold το τυρί έγινε ανάρπαστο. Μόλις παιχτεί το επεισόδιο να στείλει ένα κομματάκι ακόμα γιατί μας άρεσε. Η αλήθεια είναι πως στη Σύρο έχω πάει αρκετές φορές, αλλά δεν είχα την τύχη ποτέ να επισκεφτώ ένα αρχοντόσπιτο. Οπότε σήμερα νιώθω αρκετά προνομιούχος, γιατί ο Σταύρος με κάλεσε και μου έχει ετοιμάσει και ένα επίσημο γεύμα. Ένα αρχοντικό το 1860. Χαρακτηριστικό παράδειγμα της εποχής τότε που είχαν έρθει πρόσφυγες από τη Χίο και τα Ψαρά και χτίσανε εδώ ωραία πράγματα με αρχιτέκτονες και ζωγράφους από τη Φλωρεντία. Λοιπόν, εδώ ήταν την τραπεζαρία της οικογένειας. Εγώ έχω μεγαλώσει εδώ. Εδώ τρώγαμε, εδώ βλέπαμε τηλεόραση. Δεν σου φωτογραφίσεις εδώ φαγητά. Ναι, τα έχουμε ψηφιοποιήσει. Ό,τι έφτιαχνε η μαμά μου. Έφερνε μαγείρισες. Όποτε έκανα απογευματινές και βραδινές. Και τα αγαπημένα της ήταν τυρόπιτα, μαϊντανοσαλάτα και κάτι πολύ μικρά χοιρινά σαν σουτζουκάκια. Της τα ζητούσα να τα πάει σε χορούς. Ξέρεις, χωρίς χρήματα, χωρίς έτσι μεταξύ τους. Εκεί τα φτιάχνω όλα αυτά. Εκεί τα φτιάχνω. Αυτή είναι η ονειρική κουζίνα. Εμένα δεν μου άρεσε αυτό το πράγμα. Θέλω να φύγω από τη Σύρο. Να μην τα έχω όλα αυτά εδώ, τα δύσκολα. Όταν πήγα στην Αθήνα και γύρισα, τότε κατάλαβα την αξία αυτών των πραγμάτων. Εδώ, φίλε, δεν υπήρχε ηλεκτρικό καταρχάς. Δεκαετία 60 φαντάσου, έτσι. Λοιπόν, τι κάναμε εδώ. Ανασέρναμε το νερό και το τοποθετούσαμε εδώ, σε αυτή εδώ τη δεξαμενή και βάζαμε ξύλα και φωτιά για να έχουμε ζεστό νερό. Δεν υπήρχε θερμοσύφωνες. Εδώ υπήρχε ψυγείο με πάγο. Κάθε 2 μέρες έφερνε άνθρωπος πάγο, κολόνες δηλαδή. Και εδώ διατηρείται μέσα το φαγητό. Η μαμά μου μαγείρευε εδώ. Γκαζάκι. Έβαζε ξύλο, όχι. Ξύλα και φωτιά. Και εδώ μαγείρευε και εδώ ήταν τα 2 μάτια της, ας πούμε. Έχω κρατήσει ακόμη και αυτό που έγραφε τις σημειώσεις. Εκεί ήταν πηγάδι, το οποίο είχε νερό, τώρα δεν έχει. Και ουσιαστικά δεν έχει καμία σχέση με την κουζίνα που αυτή τη στιγμή έχουμε. Ναι, και το καμία. φαγητό που φτιάχνανε Ναι, ήταν καλύτερο τότε από τώρα. βέβαια. Αυτή η κουζίνα μου βγάζει μια νοστιμιά, βρε παιδί μου, ότι αυτή η κουζίνα δεν μπορεί να βγάλει φαγητό που να μην είναι νόστιμο. Λοιπόν, εδώ είναι η καινούρια μας αίθουσα που έχουμε συνδέσει το παρελθόν με το μέλλον. Γι' αυτό έβαλες air condition εδώ, Ακριβώς. Εδώ είναι άλλος ο καιρός. Τι έχεις κάνει, Εδώ, φίλε, φτιάχνουμε πράγματα από τη ζωγραφιά αυτή εδώ την περίφημη, μαζί με το πανεπιστήμιο και μαζί με designer. Δηλαδή, είναι πολύ γυαλιά, οξύμορο, έτσι. Η μία μεριά να είναι έτσι και απ' την άλλη να είμαστε έτσι. έτσι. Νομίζω πως ταιριάζει, δεν ταιριάζει. Έτσι. Είναι τέλειο. Αφού είδαμε λοιπόν εδώ και το μέλλον, νομίζω ότι πρέπει να φάμε και κάτι. Το τραπέζι σου έβγαζε κάτι επίσημο. Η κυρία Άννα ήταν ντυμένη στην εντέλεια, τα σερβίτσια ήταν πανέμορφα, το φαγητό ήταν
αυτό το ωραίο, το φαγητό, το αρχοντικό. Οπότε ένιωθα λίγο περίεργα ντυμένος έτσι. Λοιπόν, αυτά που σας έχω φτιάξει είναι τα κολοκυθάκια. Αυτό λοιπόν το κολοκύθι, να ξέρετε, ότι θεωρείται το συριανό κολοκύθι, το ωραιότερο κολοκύθι εν Ελλάδη. Εδώ τι έχουμε? Αυτά είναι μπουρεκάκια. Μπουρεκάκια. Τα μπουρεκάκια τα συνηθίζαμε πάρα πολύ. Με το χέρι το παίρνουμε? Με το χέρι το παίρνουμε. Κάτσε να σας σερβίρω. Και γι' αυτό εδώ στη Σύρα, μου δίνετε ευκαιρία να το πω, πολλές φορές, επειδή μαζευόταν πολλοί κόσμος, υπήρχαν 2 γυναίκες και η οικοδέσποινα και όλα τα πράγματα βγαίναν, το θυμάσαι Σταύρο μου, σε πιατέλες τέτοιες και τα γυρίζαμε με το χέρι. Και δίπλα είχαμε ένα τραπεζάκι, μία πετσετούλα, ένα ποτηράκι για το κρασί. Και ήταν μόνο γυναίκες. Σαν το afternoon tea που έχουν οι Άγγλοι. Μπράβο. Ναι. Και δεν είχε κρασί. Σαν να είσαι σε λέω. Ενώ όχι. οι βραδινοί ήταν και με άντρες και χορεύανε εδώ. Γι' αυτό εξάλλου βλέπεις κάτω στο πάτωμα είναι από τα τακούνια των γυναικών σημάδια. Κοίτα να δεις. Μόνο τις βραδινές χορεύανε. Πόσο μου αρέσει να κάθομαι σε τραπέζι και να μου λένε τέτοιες ιστορίες. Κατά έναν περίεργο τρόπο ταξιδεύεις λίγο πίσω και ζεις μαζί τους. Αυτό, Άκη, ήταν η σάλα, το κυρίως δωμάτιο, Ναι. και απαγορεύονταν να μπει κάποιος. Μόνο σε γιορτές άνοιγε. Άνοιγε. Δεν έπρεπε να μπει φως. Για Γι' να μην αυτό- χαλάσει η ορφογραφία. Για να μην χαλάσουν τα χρώματα. Τα χρώματα είναι φρέσκο. Και είναι από το 1870 έτσι. Αυτό το Δεν σπίτι, υπήρχε μέσα. το δημιούργησαν οι γονείς σου ή το πήρατε έτοιμο? Αυτό το κατασκεύασε ένας έμπορος από τη Χίο το 1860. Και το αγόρασε ο παππούς μου μία μέρα πριν τον πόλεμο. Και ήταν πρικό της μαμάς μου. Δεν ήταν κλειστά τα σπίτια. Δηλαδή, ο κόσμος ζούσε τι θα κάνει το Σάββατο. Κάνανε και μεταξύ τους μικρά γεύματα. Οι Να. γυναίκες. Γύρισα εγώ από την Αθήνα, η μαμά μου. αυτό. Οι άλλες οι φίλες θέλαν να μάθουν τι ψώνισε, που πήγε, τι θέατρο είδε. Είχαμε και 5 λέσχες εδώ. Άλλοι μπορεί να διαβάζανε, άλλοι μπορεί να καθόντουσαν και να μιλούσαν για τα νέα. Υπήρχαν αίθουσες για χαρτί, αίθουσες για χορό και δημιουργούσαμε και μερικά φλερτ. Θα κάνω κι εγώ μία λέσχη. Η λέσχη θα είναι των καλοφαγάντων. Θα έρχονται μόνο όσοι τρώνε πολύ και ξέρουν να τρώνε. Το γλυκό είναι πιο πολύ από το αλμυρό. Άσε, γιατί αυτά μας αρέσουν. Α, ναι. Αυτό, Αυτό λέγεται φουντουκόπιτα. μεγάλο κομμάτι μικρό. Εγώ πολύ μικρό. Είναι σιροπιαστό. Είναι σιροπιαστό, ελαφρά σιροπιαστό και είναι συριανό. Δεν θα τα ακούσετε κι αλλού τη φουντουκόπιτα, νομίζω τουλάχιστον. Να φανταστώ τι γίνεται με φουντούκια. Γίνεται με φουντούκια, αφού τα λέσουμε με τα αυγά. Σαν ραβανί. Το καλό... Ναι. Μεν μου αρέσει η γονίτσα. Αυτή η φουντουκόπιτα. Πω. Είναι πεντανόστιμο, συγχαρητήρια. Φουντουκόπιτα. Την κλέβω τη συνταγή. Θα την κάνω λίγα συντόμως και εγώ. Για όλο τον κόσμο. Να τα. Έτσι. Τερέζα, έχεις δει σε κάποια μέρη στον κόσμο που έχει τα αξιοθέατα με τα κιάγια που βάζεις νόμισμα για να βλέπεις τη θέα και πληρώνεις? Βέβαια. 3 τέτοια μηχανάκια πρέπει να βάλεις σε αυτό το μπαλκόνι. Λες, Μα δεν υπάρχει τώρα αυτό το πράγμα. Η θέα είναι φανταστική. Τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε την Ερμούπολη από την Άνω Σύρο. Ναι. Την αρχοντική Ερμούπολη. Το λιμάνι, την Ανάσταση, είναι η Ορθόδοξη Εκκλησία. Ο ένας λόφος που είναι η Ανάσταση. Και εδώ? Και ο άλλος λόφος είναι ο Άγιος Γεώργιος, η Καθολική Εκκλησία. Οι πρώτοι κάτοικοι ήταν καθολικοί, γιατί κρατούσαν από τους Ιταλούς. Μετά, με την καταστροφή της Χίου, ήρθαν οι Χιώτες που έφτιαξαν τον Αγιο Νικόλαο και διαμόρφωσαν και την Ερμούπολη όπως είναι τώρα. Εμείς θα πάμε στο καθολικό στοιχείο και θα φτιάξουμε τώρα μία τυρόπιτα γλυκιά, φραγκοτυρόπιτα, είναι πασχαλινή τυρόπιτα. Φραγκοτυρόπιτα. Φραγκοτυρόπιτα. Είναι κάτι σαν cheesecake που θα μας φτιάξει η Τερέζα. Καλά, σχεδόν. Θα βοηθήσω κι εγώ. Ζάχαρη και αυγά. Όλη τη ζάχαρη στο μπολ. Πολύ είναι, 1 κιλό ζάχαρη. 1 κιλό. Μόλις τα άκουσα, λέω κάποιο λάθος έχει κάνει.
Αλλά όντως έχει 1 κιλό ζάχαρη. Με έχει πιάσει άγχος, έχω ρίξει όλα τα τσόφια μέσα. Εσύ φταίς που με κοιτάζεις έτσι και με έχεις αγχώσει. Λοιπόν, όλα τα αυγά. 1 κιλό ζάχαρη. 1 κιλό ζάχαρη. 12 αυγά. 12 αυγά. Ανακατεύω. Βέβαια. Μόνο τον γλυφίδα που με έφερες να ανακατέψω. Δεν πειράζει Κάνεις όμως. γυμναστική. Εγώ εθελοντικά την πήρα τη συνταγή, οπότε δεν έχω πρόβλημα. Ωραία. Εγώ είπα να βάλω ένα χεράκι και τελικά καταλαβαίνετε. Δεν θα μυρίζει από το γλυκό μας που έχει το Όχι. αυγά. Γιατί? Θα το χτυπήσεις πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Να ασπρίσει. Όπως έλεγαν οι γιαγιάδες, θα το χτυπήσουμε να ασπρίσει ζάχαρη με τα αυγό. Ωραία, να βάλω τη δεύτερη ταχύτητα. Βέβαια. Λοιπόν, η δεύτερη ταχύτητα πάει έτσι. Η αλήθεια είναι πως άμα κάνω τη συνταγή στην Αθήνα, θα χρησιμοποιήσω το μίξερ. Αλλά άλλη μαγεία να το χτυπάς στο χέρι, φίλε. Μπορεί να είναι κουραστικό, αλλά σίγουρα το γλυκό θα βγει πιο νόστιμο. Μυζήθρα. Θα σου προσθέτω. Α, τι, λίγη. Για να χτυπάς. Κοίτα εδώ τι έχουμε πάθει. Αυτό να μας γίνει μάθημα όλους. Όταν πούμε να βοηθήσουμε, να βάζουμε όρια. Γιατί από εκεί και πέρα το φτιάχνουμε μόνοι μας. Κανέλα. Την κανέλα. Ένα κουτάλε κανέλα και ξύσμα πορτοκαλιού. Ξανά ανακάτεμα. Βέβαια. Τώρα... Χαμηλή ταχύτητα. Α, συγγνώμη. Χαμηλή. Χαμηλή. Χαμηλή, να ανακατευτεί καλά. Πάτα το κουμπί. Όχι, εδώ είναι, στον ώμο μου. Πάμε χαμηλή. Μια χαρά. Ωραία, το βγάλαμε το μεροκάματο. Ωραίο μείγμα. Μ' αρέσει. Θα δεις το αποτέλεσμα όταν Και ψηθεί. δεν έχει καθόλου αλεύρι, Καθόλου αλεύρι. Και βγάζεις γλυκό. Άρα το πούμε συριανό cheesecake. Συριανό cheesecake. Ωχ, έφυγες για φούρνο. Όχι. Τι. Θα βάλουμε και το σουσαμάκι από πάνω. Κάποιοι βάζουν, κάποιοι δεν βάζουν. Είναι θέμα γούστου κι αυτό. Την παίρνω να την ψήσω. Περίμενε, πρώτα βγάλει το μίξερ από την πρίζα. Εμένα δηλαδή. Λοιπόν, σε αποδεσμεύω. Πάω να την ψήσω και γυρίζω. Άντε. Τι χρειάζεται η Τερέζα πάντα δίπλα της? Ένα βοηθό. Ένα μίξερ και τον Άκη. Κοίτα εδώ. Σου έχουν βγάλει ποτέ τόσο ωραίο κομμάτι? Όχι. Πω. Όντως μέσα. Για μύρισε. Είδες που είναι ζουμερή? Είναι σαν ένα μυγδαλωτό. Δοκίμασε. Όχι, αυτό είναι το δικό σου. Εγώ πάω τη γωνία μου. Για δοκίμασε. Εγώ είμαι της γωνίας. Πάρα πολύ ωραίο. Μέσα είναι σαν μακαρόν. Δεν έχει καθόλου αμυγδαλό μέσα. Όχι. Έχει αυτή την υφή, σαν αμυγδαλωτό. Κανέλα και Τυράκι. Πορτοκάλι. Καταπληκτικό. Γεια στα χέρια μου. Εννοείται. Εγώ το έκανα. Εσύ το έκανες, εγώ το έκανα. Πατούσα το κουμπί. Εδώ το μίξερ. Ο Κώστας είναι απλός άνθρωπος με πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και να σας πω την αλήθεια, δεν περίμενα κάτι λιγότερο από το τραπέζι που θα μου φτιάξει. Ήξερα ότι θα φέρει λίγα, αλλά τέλεια. Δεν το παρακανές, 2 πιατάκια. 2 πολύ αγαπημένα πιάτα, πολλά χρόνια και τα 2 δουλειάς. Εξαιρετικές πρώτες ύλες και τα αγαπημένα μου υλικά. Το ψάρι και ο χινός. Αυτό είναι ένας πολύ όμορφος συνδυασμός που συνδυάζει θάλασσα και γη. Δηλαδή έχουμε μία αλμύρα, μία ντομάτα, αχινό, βρασμένη θάλασσα, οξύτητες από λεμόνι και ελαιόλαδο. Είναι ο αχινός. Εγώ πιστεύω είναι όλα. Είναι η ντομάτα, είναι ο αχινός, είναι το λεμόνι. Όταν το πρωτόστησα, νόμιζα ότι δεν στείνονταν η ντομάτα με το λεμόνι μαζί. Έλεγα δεν ταιριάξουν. Όταν το δοκιμάζει ο κόσμος, τι σου λέει? Κλαίει. Κλαίει, Εμένα μου αρέσει πολύ ο αχινός. Και αυτή η σαλάτα είναι όσο πρέπει, ισορροπημένη. Πάρα πολύ νόστιμη. Βάζω και ψωμάκι, δεν σε πειράζει. Μα γι' αυτό στο πέρα. Άμα δεν βουτήξεις, δεν κάνεις τίποτα. Εδώ πέρα είναι, νομίζω, όλη η μαγεία στη βουτυχτή. Όλη η μαγεία στη βουτυχτή. Μοναδικό. Και εδώ. Δεύτερο αγαπημένο πιάτο. Γενικά μου αρέσει να παίζω με τα ψάρια και με συνταγές. Χιουνκιάρ μπεγερδί. Οκ. Α, χιουνκιάρ σε ψάρι. Θα βάλω πρώτα σε μένα. Μια κρέμα πατάτας από κάτω. Καπνιστή μελιτζάνα. Κονκασέ ντομάτας. Φιλέτο ψαριού. Και ταλάδο λεμονάτου. Από μυρωδικά. Τίποτα. Τίποτα, Τίποτα. Ατόφι. Τίποτα. Λίγο θυμάρι, 3-4 κουκίδες πάνω στο ψάρι την ώρα που σύνεται. Άντε, γεια. Εσύ μαγειρεύεις από πότε? 1990. Πρώτα βήματα
Δούλεψα σε ένα σκάφος στη Δασία, στην Κέρκυρα. Έπρεπε να μαγειρεύω μέσα στο σκάφος και ήταν η πρώτη μου διδαχή. Σου άρεσε το σκάφος? Πιστεύω ότι όταν το κλείσω το μαγαζί και πάρω σύνταξη θα κάνω αυτό μόνο. Γενικά μου αρέσει η θάλασσα, έτσι. Είναι μωρέ, αλλά το να φύγεις από το σπίτι σου 3-4 μήνες. 5. Δεν θα σου λείψει τα παιδιά σου? Τα παιδιά μου πολύ, αλλά τα παιδιά μου έχουν ανοίξει τα φτερά τους πια. Έτσι κι αλλιώς έχουν τραβήξει τους δρόμους τους. Κανείς δεν ξέρει ότι όλοι οι σεφ το καλοκαίρι δεν κάνουν ούτε ένα μπάνιο. Όλοι νομίζουν ότι όταν πας σεζόν για νησί, όλη τη μέρα είσαι στην παραλία. Είναι ακριβώς μπροστά εδώ η θάλασσα. Πες μου πόσες φορές έχεις κάνει μπάνιο φέτος? Φέτος? Ναι. Να πάμε την τελευταία πενταετία. Για πες. Μία. Εδώ μία. Αυτό όμως σταματάει τη μέρα που θα κλείσει το μαγαζί τον Οκτώβριο. Τον Οκτώβριο. Κάνουμε μπάνια τον Νοέμβριο. Έτσι δεν τα αλλάζει αυτό το πράγμα. Α, είσαι χειμερινός κολυμβητής. Δεν είμαι χειμερινός, έχω γίνει λόγω δουλειάς. Αλλά δεν τα αλλάζει αυτό το πράγμα, έτσι αυτή είναι η μαγεία. Το να φύγεις, να πάρεις ένα μικρό βαρκάκι, να ανοιχτείς μέχρι το τέτοιο, να βγάλεις 2 αχινούς, να πιάσεις ένα μικρό ψαράκι στην Α, καθετή. βουτάς, βγάζεις αχινούς μόνος σου? Ναι, εντάξει, είναι πολύ. Ψαρεύεις κιόλας? καλό, ναι. Ναι. Τέλεια. Να σου πω, το φάγα το ψάρι. Καλά έκανες. Πάω και για την αχινοσαλάτα. Εντάξει. Αφού δεν τρως εσύ, θα φάω εγώ. Κάποιες φορές αναρωτιέσαι πώς ένα τόσο μικρό μαγαζάκι μπορεί να βγάζει τόσο πολύ γεύση. Καλημέρα. Μαντέψτε τι ήρθα να πάρω. Σίγουρα λουκούμια. Λουκούμια και χαλβαδόπιτα. Με το που μπεις μέσα στο μαγαζί, θα σε κυριεύσει ένα άρωμα περγαμόντο από τα λουκούμια που θα σου μείνει αξέχαστο. Αλλά πρέπει να δοκιμάσεις τα πάντα. Μαστίχα περγαμόντο τριαντάφυλλο, σκέτα και τα αντίστοιχα με αμύγδαλο. Άρα 3 σκέτα, 3 με αμύγδαλο, 6 κουτιά λουκούμια και χαλβαδόπιτες μία γεύση έχει, δεν έχει άλλη. Όχι. 4. 4. Μάλιστα. Είναι αμυγδάλου, κράμπερι, με φιστίκι αράπικο και σκέτη. Δεν έχω φάει ούτε με κράμπερι, ούτε με φιστίκι αράπικο. Ποτέ. Πρώτη είναι η αμυγδάλου, η οποία μόλις βγήκε από το καζάνι και κενώνεται. Είναι ρευστή ακόμα. Ναι, γιατί είναι ζεστή. Είναι ζεστή πρώτη φορά του τρώω. Δεν έχω ξαναφάει. Στο καλύτερο. Αυτό είναι με κράμπερι. Με κράμπερι σίγουρα δεν έχω ξαναφάει. Αυτό είναι καινούριο. Ναι, βεβαίως. Είναι εδώ και λίγα χρόνια. Εδώ και λίγα χρόνια και το φτιάχνουμε μόνο εμείς. Είναι η καλύτερη χαλβαδόπιτα που έχετε φάει ποτέ σας. Και πιο φρέσκο από αυτό δεν μπορείς να έχεις. Πώς το τρώω αυτό? Με το χέρι το κάναμε μικρά. Όταν ήμασταν μωράκια πηγαίναμε στον παππού και το παίρναμε ακριβώς έτσι. Οτιδήποτε έχει να κάνει με παραδοσιακό, καζάνια, σιρόπια και όλα τα υπόλοιπα, μου αρέσει πιο πολύ να τα δοκιμάζω ζεστά, όταν φτιάχνετε το προϊόν. Να σου πω αυτό πώς γίνεται, Ασπράδη. Μαρέκα πρώτα, το κρύο μέρος, μαρέκα με χαλβαδόριζα δηλαδή, και το ζεστό μέρος, η καραμέλα, γίνονται μίξ το ζεστό με το κρύο μέρος. Πρώτη φορά πότε έφτιαξες χαλβαδόπιτα, τι ηλικία? Νομίζω με τα λάθη του και με τις αστοχίες του, εκεί γύρω στα 14-15. 14-15 είναι πιτσιρικάς. Πιτσιρικάς. Εσύ δεν ξέρεις να φτιάχνεις όμως, ή ξέρεις? Εγώ όχι. Εσύ είσαι στους πωλήσεις. Εγώ είμαι στις πωλήσεις. Βέβαια. Όπως και η μαμά στις πωλήσεις. Όχι, εγώ είμαι από μικρό στο καζάνι. Α, ξέρεις και εσύ να φτιάχνεις. Και το λουκούμι και την χαλβαδόπιτα. Υπάρχει περίπτωση να χαλάσει συνταγή? Βεβαίως. Βέβαια. Και στο λουκούμι και στη χαλβαδόπιτα, γιατί στο λουκούμι δεν βάζουμε γλυκόζη μέσα. Οπότε οι συνθήκες κλιματολογικές, αν έχει νοτιάδες, πολλούς υβοριάδες, έχει περισσότερο νερό στην ατμόσφαιρα. Πρέπει να το ψήσεις περισσότερο. Η ποιότητα της ζάχαρης. Παίρνω χαλβαδόπιτα. Πόσο καιρό διατηρείται στη θερμοκρασία περιβάλλοντος? Μπορεί να είναι μέχρι τους 8 μήνες. 8 μήνες. Λόγω ξηροκάρπιου. Γιατί έχει μέσα ξηρό καρπό. Και εκεί υπάρχει κίνδυνος το αμύγδαλο
Αυτό είναι να χαλάσει. Ναι, να χαλάσει ή το φιστίκι. Σκέτη όμως η χαλβαδόπιτα δεν χαλάει. Η χαλβαδόριζα που έχει μέσα είναι το καλύτερο συντηρητικό του αυγού για εκτός ψυγείου. Είναι το φυσικό συντηρητικό. Είναι αυτό. Την ώρα που χτυπάς το ασπράδι το φρέσκο, βάζεις μία ποσότητα από αυτό. Να μυρίσω. Βεβαίως. Είναι ρίζα αυτό. Αυτό είναι ρίζα που έχει βραστεί. Δεν μυρίζει κάτι συγκεκριμένο. Όχι. Και το λουκούμι. Γύρω στους 10 μήνες με το αμύγδαλο, αλλά το λουκούμι το σκέτο δεν χαλάει ποτέ, γίνεται ξερολούκουμο. Περγαμόντο ποιο είναι? Εδώ είναι με αμύγδαλο. Αυτό είναι περγαμόντο. Με αμύγδαλο. Αγαπημένο μου. Κοίτα. Σημαντική στιγμή στο λουκούμι. Δοκιμάζει, οπότε είναι έτοιμο το λουκούμι. Α, το πλάθεις έτσι. Το κρυώνει στο χέρι του που είναι καυτό. Γι' αυτό οι λουκουματζίδες έχουν καμένα αυτά τα δύο δάχτυλα. Τα δάχτυλά μας είναι καμένα. Α, δοκιμάζεις και άμα ξεκολλάει. Και άμα ξεκολλάει, είσαι έτοιμος. Χαλβαδόπιτες το αλλάζω. Ναι. 15 με κράμπερι και 5 με αμύγδαλο. Πολύ ωραία. Το στρίψα γιατί νομίζω ότι η κράμπερι χαλβαδόπιτα είναι η πιο ωραία χαλβαδόπιτα που έχω δοκιμάσει. Να είσαι Ετοιμάζω καλά. να κάνω και μια καινούργια τώρα. Τι? Θα στη στείλω πρώτη να τη δοκιμάσεις πριν βγει στην παραγωγή. Με σοκολάτα δεν κάνεις. Αυτό ήταν. Με μπίτερ, σοκολάτα, κομματάκι και με πορτοκάλι. Άργο και πορτοκάλι. Σταμάτα, να μου στείλεις άλλες 10 μου. Θα τα στείλω. Γιάννη, ο καιρός περνάει. Χαλβαδόπιτα με σοκολάτα, μπίτερ και πορτοκάλι ακόμα δεν δοκιμάσαμε. Τι θα γίνει? Θα στείλεις στην Αθήνα? Και με περιμένουν ο Δημήτρης, η Λουίζα και η Ιωσήφίνα. Οι δύο τελευταίες εργαζόμενες του παλιού κλωστοεφαντουργείου. Υπάρχουν κάποιες εικόνες στη ζωή σου που σου μένουν ανεξίτηλες. Όσο περνάει ο χρόνος, κάποια πράγματα τα ξεχνάς, κάποια πράγματα τα θυμάσαι. Αυτή την εικόνα, σε αυτό το μέρος, δεν πρόκειται να την ξεχάσω ποτέ μου. Πόσα χρόνια πίσω, για να δω αυτό το εργοστάσιο να δουλεύει? 5 χρόνια. 35, Δεν έχω πάει στο πιο ωραίο μας, γιατί είναι φανταστικό, είναι πανέμορφο. Μα ήταν και τα πρώτα εργοστάσια που είχαν δημιουργηθεί εδώ, στη Σύρο τουλάχιστον. Που αυτά φτιάχνανε κυρίως τι? Φτιάχνανε προσώψια, τα οποία τα λέγαμε πετσέτες. Πετσέτες. Ναι. Και πόσα άτομα δουλεύανε εδώ? Εδώ το 1960 έχουν καταγραφεί 57 άτομα. Αλλά συνολικά υπήρχαν 24 κλωστοϊφαντουργία στη Σύρο την πρώτη δεκαετία του 1900. Και πώς δούλευαν οι μηχανές ακριβώς? Αυτές οι μηχανές είναι του 70 περίπου και είναι με τον ηλεκτρισμό, αλλά υπήρχαν παλιότερα εδώ στους μάντες που βλέπετε, με τροχαλία, έδιναν κίνηση μέσα από πετρελαιομηχανή σε παλιότερες μηχανές του 30, οι οποίες δεν έχουν διασωθεί. Και αυτή είναι 10 γυαλί του Ζακάρ. Ο Ζακάρ ουσιαστικά ήταν ένας μηχανικός από τη Γαλλία, ο οποίος σκέφτηκε αυτόν τον αγκαλιό, ο οποίος είναι ο πρώτος ηλεκτρονικός υπολογιστής. Διότι αυτά που βλέπετε εκεί, οι καρτέλες, είναι ουσιαστικά ο διαδικός κώδικας. Βγάζει νόημα. Αυτές οι κλωστές είναι χιλιάδες. Άλλες τόσες υπήρχαν επάνω. Επάνω ήταν τα χρωματιστά. Ένας ρόλος γεμάτος επάνω και ένας ρόλος κάτω. Αυτό είναι το στιμόνι. Ναι, ναι. Πάντα άσπρο. Και με βάση τις καρτέλες έβγαιναν το κάθε χρώμα, σχέδιο, νούμερο. Πόσα χρόνια δούλευες εδώ? 4,5. 4,5. 20 χρονών σταμάτησα, 15 ήρθα, το Γενάρη του 79 σταμάτησα. Εσύ? Εγώ ήμουν μόνο 3 χρόνια. Από τα 15 μου χρόνια μέχρι τα 18, γιατί μετά από εκεί βρήκα ένα παλικάρι και έπρεπε να παντρευτώ κιόλας. Πότε παντρεύτηκες και σταμάτησες? Όλοι. Όλοι. Το κάναμε. Όλοι Όλες ερχόμαστε να μαζέψουμε λεφτά, να παντρευτούμε. Ήταν καλό το μεροκάματο εδώ? Καλό. Τότε ήταν καλά λεφτά. Γιατί ήταν τα χιλιάρικα, ήταν άλλα λεφτά, είχαν άλλη αξία, μεγάλη αξία. Αν
Αν μπορούσατε να γυρίσετε το χρόνο πίσω, θα γυρνούσατε τη στιγμή που δουλεύατε στο εργοστάσιο ή τη στιγμή που παντρευτήκατε? Που δουλεύαμε. Α, που δουλεύατε, Ναι, ήταν ωραία. Ναι, είμαστε περισσότερες φίλες, γνωριστήκαμε και γίναμε φίλες όλες. Η μια για την άλλη να υπερασπιστεί. Α, δηλαδή κρατήσατε φιλίες από εδώ μέσα? Ναι, βέβαια. Και τώρα ακόμα όπου βρεθούμε... θυμάσαι τότε στο Τζισιμάτου που δουλεύαμε μαζί, όλα αυτά. Και αυτό το γραφείο εκεί πέρα με το ανοιχτό τηλέφωνο? Εδώ λοιπόν έχουμε το σημείο που κάνουμε αναπαράσταση το πώς έκλεισε το εργοστάσιο. 27 Αυγούστου του 86 είχε έρθει ο ιδιοκτήτης ο Θεόδωρος Ζησιμάτος μαζί με τη λογίστρια για να ετοιμάσουν τις προσλήψεις για όλο το εργοστάσιο, για την επόμενη μέρα θα άνοιγε. Χτύπησε λοιπόν το τηλέφωνο, το σήκωσε η λογίστρια, το έδωσε στο Ζησιμάτο το Θεόδωρο και εκείνος συνομίλησε με κάποιον που δεν γνωρίζουμε ποιος ήταν στην άλλη γραμμή και το επόμενο λεπτό αποφασίστηκε το εργοστάσιο να κλείσει. Ενημέρωσε η λογίστρια όλες τις εργαζόμενες και τους εργαζόμενους εδώ ότι 28-80-86 το εργοστάσιο θα κλείσει και γι' αυτό και αυτή η εικόνα από τα χαρτιά που πέταξε ο Θεόδωρος Ζησιμάτος, το τηλέφωνο έμεινε ανοιχτό και ήρθαν την επόμενη μέρα, πήραν όλες τις απολύσεις τους και έφυγαν και κανείς εδώ δεν έμαθε γιατί έκλεισε το εργοστάσιο. Βέβαια ο χώρος τώρα πια ξανά είναι ανοιχτός. Ναι. Οπότε το τηλέφωνο πρέπει να το κλείσουμε, έτσι δεν είναι? Θα το κλείσω εγώ. Ναι. Το σημείο αυτό ήταν που κάνανε βαφές. Αλλά ερχόμαστε και τρώγαμε και εμείς τα φαγητά μας του μεσημεριού. Αυτές είναι οι φαγιάντζες. Ναι. Μέσα στις φαγιάντζες μας τις βάλανε οι γονείς μας με το καπάκι. Πόσα σκεύη είχες μαζί σου, 1, 2 ή 3? Ένα, Βέβαια. Τώρα μου τα φέρατε 3, γιατί έχει και ορεκτικό και κυρίως. Ναι, Τώρα το κάναμε λίγο πιο σύγχρονο. Έχουμε μελιτζάνο σαλάτα, κολοκυθοανθούς. Εκείνο τον καιρό τις λέγανε κολοκυθόπουλοι. Και αυτά τα τυράκια, τα ξινότυρα, είναι από κατσίκα. Γιατί κυρίες και κύριοι, τα ταπεράκια της εποχής είναι οι φαγιάντζες. Μπορείς να βάλεις το ένα πάνω από το άλλο. Φανταστικό. Αυτό ήταν το lunch box της εποχής. Έτσι δεν είναι? Μάλιστα, ναι. Λοιπόν, πυρουνάκια και αρχίζετε να τρώτε. Ναι. Πάρε και εσύ τίποτα. Ναι, εγώ θα πω τη μελιτζάνο σαλάτα. Όποιος θέλει κολοκυθοανθό. Εγώ οπωσδήποτε. Ότι δεν έχετε φάει. Ποιος την έκανε την ομελέτα? Εγώ. Πολύ δυνατή. Πάρτε και από εδώ. Φασολάκια. Φασολάκια. Τέλεια. Α, ναι. Τα φασολάκια. Πάρε και εσύ μελιτζάνο σαλάτα. Και είναι και πολύ όμορφο. Μια χαρά. Ο ένας δίνει στον άλλον. Πάρε και εσύ το... Και έτσι κάναμε και όταν τρώγαμε. Εσύ τι έχεις? Να πάρω λίγο. Έτσι είναι. Και μοιραζόταν ένας με τον άλλον. Ναι, βέβαια. Και δοκιμάζαμε και την επόμενη φορά το λέγαμε στη μαμά και μας έφτιαχνε. Τέλειο. Χαίρετε. Χαίρετε, καλησπέρα. Είχες τις έχεις. Γεια, καλά, εσύ. Καλά. Καλώς τον Άκη. Τι κάνουμε? Τι γίνεται? Καλησπέρα. Τα έχετε χωρίσει μια χαρά, έτσι. Ένας κιθαρίτσα, άλλος μπουζουκάκι. Και εδώ. Τσαμπούνα. Τσαμπούνα. Φραγκίσκος, Νίκος, Φραγκίσκος. 3 γενιές. Είναι αυτό που λένε ότι το μήλο κάτω από τη μυγιά θα πέσει. Η μυγιά το μαγαζί. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Καινούριο. Ολοκένουργιο, ναι. Σαν μαγαζί, σαν χώρος πολύ παλιός. Φαίνεται όμως ότι το φτιάξετε με πάρα πολύ μεράκι. Δηλαδή αυτό φαίνεται ότι έχει προσωπική εργασία. Ξέρεις από κατασκευές ή... Ερασιτεχνικά. Αλλά ήταν αρκετό για να πετύχει συνταγή. Τώρα πήρατε πτυχίο με αυτό. Ναι, βέβαια. Βάπτισμα πυρός. Λίγο πέτρα, λίγο σουβάζ, λίγο ξανά η πέτρα, λίγο ελασπίτσα.
4 χαλί και 3 άμμο, πέτυχε η συνταγή. Έτσι πάει. Αναλογία. Και άμα αλλάζετε κάτι, θα αλλάζετε τώρα. Που τελείωσε. Γιατί συνήθως όταν τελειώνει ένα έργο, μετά το βλέπεις και λες αυτό έπρεπε να το έχω κάνει αλλιώς. Δεν χρειάστηκε να αλλάξει τίποτα. Είχαν κάνει τόσο καλή δουλειά οι πρόγονοι που δεν χρειάστηκε να αλλάξει τίποτα. Εμείς απλά το επισκευάσαμε. Αυτός ο χώρος είναι πολύ παλιός. Από ό,τι έχουμε βρει στο δέντρο στη Μητρόπολη, είναι 600 χρόνια. Εδώ πέρα όμως δεν έχει πολλούς κατοίκους, έχει. Εδώ πάνω. Τώρα έχει πολύ λίγους. Τώρα δεν έχει. Παλιά σε μικρή ηλικία είμαστε γύρω στα 40 άτομα. Ναι, αλλά το μαγαζί γεμίζει. Αρέσει στον κόσμο, είναι κάτι το οποίο σε πάει πάρα πολλά χρόνια πίσω και εμάς που είμαστε εδώ. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που βλέπουμε και νέο κόσμο, νεολαία, νέα παιδιά που ενδιαφέρονται να δουν παλιά πράγματα. Το πώς ήταν τα σπίτια παλιά, το πώς ήταν οι αυλές παλιά. Για μας. Αυτό δεν είναι δικό σας. Αυτό όχι, δεν είναι παραγωγική μας, είναι Σιλιανό όμως. Είναι από τη Σύρο. Ωραίο. Ωραίο. Ευκολόπιωτο. Ωραίο κρατσάκι. Αν πίνεις μια δαμιτζάνα από αυτό δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Και άμα αρχίζεις να παίζεις δεν σταματάς και με τίποτα. Αυτό είναι το καύσιμο, Τελευταία να μείνεις και εδώ. Επιβάλλεται να μείνεις εδώ γιατί ο δρόμος είναι λίγο περίεργος. Εσύ με τα χωράφια. Εγώ ήμουν εργολάβος οικοδομών, δούλευα την Ανοσύρο 18 χρόνια. Από αυτό να μαθήσεις να χτίζεις. Μην μου λες ότι ερασιτεχνικά εδώ πέρα έχεις το μάστερα, εργολάβος. Ερασιτεχνικά ασχολούμαι εγώ. Εκείνος ερασιτεχνικά ασχολείται. Αλλά είμαι ναυτικός στο επάγγελμα. Εγώ το επάγγελμα μου ήταν οικοδόμος. Άρα οδηγίες εσύ έδινες εδώ. 4 χαλί και 3 άμμο. 4 χαλί και 3 άμμο. Η αναλογία του μπετονιέρα στο πετό που ρίχναμε. Αυτή είναι η αναλογία. Τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, σε ένα πατατούλο στο ξυλόφουρνο. Όντως στο ξυλόφουρνο. Ο οποίος βρίσκεται μέσα, ναι. Τι έβαλες μέσα. Τίποτα. Λαδάκι, λιμονάκι. Μελάκι βάζουμε. Θυμάρι, ρίγανη, κάπαρι. Και λίγο φασκόμηλο το χωριό. Πόση ώρα τις έψησες. Έχουν γίνει λουκούμι. 2,5 ώρες στο ξυλόφουρνο. 2,5 ώρες. 2,5 ώρες στενάς. Κάθε μέρα βγάλει τέτοιος. Κάθε μέρα. Και εδώ, λούζα. Εδώ έχουμε τη λούζα, είναι ψημμένη στο αλάτι, στο χοντρό, 10 μέρες. Αυτή είναι χειροποίητη. Χειροποίητη, ναι, όχι από εμάς. Μετά οριμάζει σε κόκκινο κρασί με μπαχαρικά, κάνα 20 και εκεί. Μετά την τίνουν με μπαχαρικά και την βγάζουν σε εξωτερικό χώρο, με σεντεράκι για 5-6 μήνες. Και εδώ πέρα σαλατούλα ντομάτα. Αυτό είναι ντάκος, ντοματούλα φρέσκια, κομπανιστή. Μάγειρα στο μαγαζί ποιος είναι. Όλοι μαζί. Τις πατάτες ποιος τις έφτιαξε. Τις πατάτες φτιάχνω εγώ. Να σου πω ότι δεν έχω φάει πιο ωραία πατάτα. Όντως. Πατάτα δεν παίζεται, είναι για αστέρι Μισελέν. Δεν είναι. Θα με κάτσεις να φάω τώρα. Όλη αυτή η φιλοσοφία, το ότι ζω εκεί, είναι και η δουλειά μου, παίζω το μουσικό όργανο, πίνω το κρασάκι μου και χαίρομαι τη ζωή, αυτό σου προσφέρει τόση ηρεμία που δεν θα το άλλαζα με τίποτα. Αν νομίζετε ότι το κόνσεπτ του Κωνσταντίνου με το παγωτό είναι κάτι που μπορείτε να κάνετε, σας λέω ότι δεν γίνεται. Αρχηγέ μου. Καλώς το. Τι να δοκιμάσω. Τι σ' αρέσει να τρώσει παγωτό συνήθως. Μ' αρέσει σαν τίτλος η κρέμα καταλάνα. Πολύ ωραία. Ξέρεις τι είναι η κρέμα καταλάνα. Εσύ ξέρεις. Αμέ. Σε κάθε χώρα ένα χαρακτηριστικό γλυκό που υπάρχει είναι η καμένη κρέμα. Ας πούμε στη Γαλλία έχουν την κρέμ μπρουλέ. Στην Ισπανία έχουν την κρέμ καταλάνα. Κόλαση. Συγχαρητήρια. Θα δοκιμάσουμε λίγο σοκολάτα με τσίλι. Ορίστε. Εντάξει, το παγωτό το δουλεύεις πριν το... Ναι. Αυτό που συμβαίνει εδώ πέρα είναι ότι επειδή δεν έχει μέσα σκόνες, σταθεροποιητές, γάλατα σε σκόνη και το ένα και το άλλο, η υφή του χαλάει μέσα στην ημέρα. Οπότε κάθομαι με τη σπάτουλα, ξαναφτιάχνω την υφή και γίνεται μαλακό και βελούδινο. Η σοκολάτα, φίλε, αυτή τη στιγμή έχει πάρει την πρώτη θέση, Ορίστε. Εδώ. Τόνκα. Αν και είμαι φαν, η σοκολάτα με έχει κερδίσει. Εντάξει. Να σου πω, θα ήθελα να μου βάλεις 3 γεύσεις που δεν έχω δοκιμάσει. Φιστίκι,
σίκο και γιαούρτι. Τέλεια. Εντάξει. Έχεις πάρει σικαλάκια φρέσκα. Έχω πάρει σικαλάκια άγρια από δάπη σύρο, τα οποία είναι άνυδρα. Καταλαβαίνεις ακόμα και την στιφάδα που έχει φλούδα. Μπράβο. Καλά, είναι φανταστικό. Αυτό είναι το best seller. Είναι το all time best seller, αλλά βγαίνει μόνο για 20 μέρες. Και πώς έτσι ξεκίνησε με το παγωτό? Με το παγωτό ήταν μια οικογενειακή επιχείρηση παλιά τον Django. Εγώ σπούδασα πολιτικός μηχανικός, αλλά ταυτόχρονα με τις σπουδές, κάθε καλοκαίρι, ξέρεις, το μαγάζι των γονιών. Φτιάξε παγωτά, κάνε ράνε. Βέβαια, όχι τέτοιο παγωτό. Παγωτό με σκόνες, παγωτό με έτοιμα μείγματα. Σιγά αναλαμβάνω την επιχείρηση γιατί δεν μ' άρεσε η δουλειά μου και θεωρώ ότι είναι τελείως ανήθικο να δίνω σε παιδάκια να τρώνε σκόνες. Και έτσι προσπάθησα χρόνο με το χρόνο να φτάσω σε ένα αποτέλεσμα το οποίο ήταν τελείως καθαρό. Αυτό το παγωτό φαίνεται ότι αυτός που το έφτιαξε, το σίκο το έκοψε τη στιγμή που πρέπει. Το μαγείρεψε με τα χέρια του από το δέντρο, έτσι. Το μαγείρεψε όπως πρέπει. Ακριβώς. Το φιστίκι έψησε τα φιστίκια όπως πρέπει, γιατί αυτό δεν είναι πάστα έτοιμη. Όχι. Είναι φιστίκι ψημένο. Το καταλαβαίνεις. Ακριβώς. Καταρχάς, έχουμε μια τέχνη. Δεν ανακατεύουμε μείγματα. Δεν ζυγίζουμε ακριβώς με την έννοια αυτή. Εδώ πέρα πρέπει να καταλαβαίνεις τα υλικά σου ακριβώς και να τα φέρνεις σε ισορροπία. Δηλαδή, είναι πολύ γλυκά τα σίκα, αυξομειώνω τη ζάχαρη. Είναι άγλυκα τα σίκα, αυξομειώνω τη ζάχαρη. Οπότε πρέπει να αντιλαμβάνεσαι αυτά τα πράγματα καθημερινά και να αλλάζεις τη συνταγή σου. Δεν υπάρχει συνταγή δηλαδή. Αλλάζουμε καθημερινά τις αναλογίες μας. Οπότε το παγωτό πάντα βγαίνει το ίδιο, αλλά με το χέρι του Κωνσταντίνου. Χωρίς αυτόν, το παγωτό δεν είναι ίδιο. Είναι παγωτό ημέρας πάντα. Αυτό το παγωτό δεν σερβίρεται δεύτερη μέρα. Χαλάει η υφή του, χαλάει το σώμα του. Κάτσε, δηλαδή κάθε μέρα φτιάχνεις όλες τις γεύσεις. Κάθε μέρα όλες τις γεύσεις. Και άμα δεν σου φτάσει το παγωτό. Κλείσαμε, τέλος. Αυτό που κάνει ο Κωνσταντίνος ονομάζεται μεράκι. Και αγάπη για τη δουλειά του. Αυτό δεν υπάρχει σε καμία συνταγή. Εδώ είσαι. Προδωρά. Αγγί. Το να σε έχουν καλέσει για φαγητό και να σε περιμένουν σε ώρα, δεν το έχετε ξαναζήσει. Ο Θόδωρας είναι άρχοντας, αλλά δεύτερη ώρα για μένα δεν έβαλε. Τι ώρα πιάνουμε δουλειά? Τώρα αυτό το ταρτάκι με τη σιέστα αυτή τη... Ωραία, όταν είσαι έτοιμος να πας για δουλειά... Ναι, κάτσε λίγο, άραξε και... Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Ωραία είναι. Υπέροχα. Πόσο καιρό έχεις το νησί? Είμαστε τώρα 4 σεζόν. Από ποια πόλη είσαι? Αθήνα. Είχες πριν σχέση με την Σύρο? Όχι, ερχόμουν. Έχω φίλους εδώ και αυτά. Μ' άρεσε, μου πήγαινε και ενεργειακά, αλλά εδώ το κομμάτι αυτό εδώ είναι απίστευτο άμα το βλέπεις. Πολύ ήρεμα, μακριά από το άγχος της πόλης. Δεν έχω καταλάβει τι σημαίνει κίνηση, άγχος. Θάλασσα. Θάλασσα κοντά, οξυγόνο, ποιότητα ζωής. Πας μια βόλτα, ίδιο φίλους. Και ο Στέλιος. Γεια σου, Άκη. Ο Στέλιος είναι ο ένας από τους φίλους. Καλώς μας ήρθες. Μαζί κάναμε το μαγαζί. Όσπρια. Με το που δεις όσπρια, ξέρεις ότι είσαι κυκλάδες. Όσπρια κάργα. Φασόλια και ρεβίθια. Και τα δύο στο ξυλόφωνο. Αυτό με το ξυλόφωνο μπορείτε να μου το εξηγήσετε? Πώς κάνει όλα τα φαγητά πιο νόστιμα? Δεν υπάρχει τώρα, εντάξει. Είναι κάτι μαγικό που η φωτιά από μόνη της μαζί με τον βιοφούρνο κάνουν αυτή τη μαγεία. Ένα σεμινάριο μαγειρικής πάνω στο ξυλόφουρνο δεν θα το έχανα με τίποτα. Πες ότι κάνω ξυλόφουρνο στο σπίτι εγώ. Τι πρέπει να προσέξω? Λοιπόν, τα ξύλα παίζουν μεγάλη σημασία. Άλλα ξύλα είναι για να κρατάνε τη θερμοκρασία, άλλα ξύλα για φλόγα. Ο δρύς, η ελιά. Εσύ τι ξύλο βάζεις? Εγώ δουλεύω και δρύ και ελιά. Για δοκίμασε και εδώ το κατσικάκι. Τα ρεβίθια και την κάρπαρη. Τα ρεβίθια είναι από τα πιο ωραία ρεβίθια που έχω δοκιμάσει στη ζωή μου. Τα φασόλια ίσως και να είναι και τα πιο ωραία. Τα ρεβίθια, ναι. Τα φασόλια κάνουμε μια ιδιαιτερότητα. Ο φούρνος κρατάει τη φλόγα μέχρι να του σταματήσει το οξυγόνο. Αν κλείσει την πόρτα του και δεν έχει οξυγόνο μέσα, σβήνει.
Όταν σβήσει μαζεύεται όλος ο καπνός από τα ξύλα μέσα. Οπότε αν θες να έχεις μια δόση καπνιστού, απλά κλείνεις την πόρτα 10 λεπτά, το καπνίζεις, ανοίγεις την πόρτα, μπαίνει το οξυγόνο μέσα, ανάβει πάλι φλόγα. Άρα και λίγο ταπαρίτσα, ναι. Δηλαδή υπάρχει και αυτοματισμός. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι κατσικάκι ντόπιο. Ουλή κάπαρη. Είναι ρεβίθι, κάπαρη και μυρωδικά εδώ του νησιού της πάνω μεριάς, γιατί βρισκόμαστε στην πάνω μεριά εδώ. Είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι του νησιού. Έχει πολλά μάλαθα, έχει πολλά φασκόμηλα, πολλά θυμάρια. Και οξύτικα, κρασάκι, λεμονάκι. Οξύτικα, λεμονάκι και λίγο κρασί. Είναι νομίζω το αντιπροσωπευτικό φαγητό του τόπου. Δηλαδή, άμα θα έρθει κάποιος στη Σύρο, πρέπει να φάει αυτό το φαγητό. Το κάνανε παλιά και το κρατήσαμε από πάνω που το έχουμε κάνει όσο πιο νόστιμο μπορούμε εμείς. Και εσύ από Αθήνα? Εγώ Κρήτη. Από Κρήτη ήρθε Σύρο. Από Κρήτη ήρθα Σύρο και θα μείνουμε στη Σύρο. Ακούγεται λίγο σαν ανέκδοτο. Ένας Αθηναίος και ένας Κρητικός ανοίγουν μαγαζί στη Σύρο. Ποια θα είναι η συνέχεια? Η συνέχεια θα είναι μοναδική. Κάνουμε και κάτι αντικριστά, κάτι γαμοπίλαφα, γενικά την παντρεύουμε τη μαγειρική μας. Καταπληκτικό. Και εδώ πέρα φασολάκια με. Εδώ έχει γίδα, πάλι Παναμερίτης για αυτή. Είμαστε φαν του εγωπρόβιου. Είναι γίδα, ωραιότατη. Και την έχουμε κάνει με μπαρμπουναφάσιλα στον ξυλόφωνο, για αυτή στον ταβά. Δηλαδή ουσιαστικά έρχεσαι το πρωί και ρίχνεις μέσα στο ξυλόφωνο 3-4 φαγητά. Επίσης με τα σκεύη που τα μαγειρεύουμε μέσα στο ξυλόφωνο έχουν μεγάλη σημασία. Είναι χάλκινα, είναι περιποιημένα. Και αυτά που τα βρήκατε? Αυτά τα βρήκαμε από την Κοζάνη. Πράγμα είναι αυτό. Και τώρα, αυτά τα δύο, όπου και αν πήγαινα να τα φάω, δεν θα έβλεπα τίποτα άλλο στο τραπέζι. Ναι, γιατί θα ήταν το φαγητό μου. Αλλά το αγαπημένο μου φαγητό είναι τα ρεβίθια. Ναι. Τα ρεβίθια, παιδιά, άμα ξέρετε να τα μαγειρέψετε, τύφλα να έχουν όλα τα κρέατα του κόσμου. Ναι, και εμείς όταν ήρθαμε στην αρχή, ξέρεις, ένα καινούργιο επιχείρημα, ενώ δεν είμαστε από εδώ, ούτε καταγωγή έχουμε ούτε τίποτα, βρήκαμε μεγάλη ανταπόκριση από το κοινό της Σύρου και πολύ φιλικότητα. Δηλαδή μας αντιμετώπισαν σαν δικούς τους ανθρώπους. Οι ντόπιοι. Οι ντόπιοι. Ξέρεις, δεν ακούγεται η λέξη, ο ξένος. Δεν λένε πάμε να φάμε στον Αθηναίο. Ναι, τι ήρθε να κάνει εδώ και τέτοιο. Όχι. Να σου πω την αλήθεια, άμα ήμουν από τη Σύρο και είχα αυτό το φαγητό, και εγώ δεν θα μπορούσα να μην έρθω. Ναι. Δηλαδή, έχετε κάνει καταπληκτική δουλειά. Μπράβο στον κόσμο εδώ πέρα, μπράβο και σε εσάς. Φαγητό δεν παίζεται. Θα πάρω τα ρεβίθια μου. Τι να πω τώρα εγώ για τη Σύρο? Ό,τι και να πω, έχει ήδη υποθεί και νομίζω πως το ξέρετε. Το φαγητό, οι άνθρωποι, η φιλοξενία είναι ένα μέρος που απλά βγάζεις ένα εισιτήριο με το καράβι, επισκέπτεσαι και περνάς υπέροχα.